Ήρθε η ώρα για το επόμενο βιντεάκι γεμιστά. Μόνο παθαίνω όλα αυτά. Πρώτα το σκοτάκι, βόλικο κρεμμύδι, να τα κάνουμε ορφανά, όχι κιμά. Μ' αρέσει η μελιτζάνα. Θα ρίξουμε και το κολοκυθάκι και την πιπεριά μας. Θα προσθέσουμε και λίγο καρότο. Έχουμε τρίψει ντοματούλα φρέσκια και το βολικό ντομάτας, το αλατάκι μας, βολικό αλατάκι, το πιπεράκι μας, μία πρέζα ζάχαρη, δυόσμο. Συνήθως βάζουμε το φρέσκο δυόσμο, το μαϊντανό μας, 1/3 άλυθο που βάζω μία κουταλιά ρύζι στο κάθε λαχανικό, είτε είναι πιπεριά είτε είναι η ντομάτα. Ριζάκι πάντα Καρολίνα και λίγο ζωμό λαχανικό. Να γεμίσουμε τις πιπεριές. Εν τω μεταξύ τα έχουμε κόψει με αυτόν τον τρόπο. Τα έχουμε κλείνει, έχουμε βάλει αλατάκι μέσα. Θα ρίξουμε το λαδάκι μας από πάνω, νεράκι μας, λίγο αλατάκι στο ταψί για να πάρουν από έξω όλες οι ντομάτες και οι πιπεριές όλη την αλμύρα που πρέπει.